στην Ελλάδα κάποτε. Θέλω να σας πω ότι αυτό το παράδειγμα, το ότι καταφέρνετε και τώρα να αυτοδιοικήσετε ουσιαστικά, διότι δεν αναγνωρίζετε τη βίαιη ένταξή σας σε ένα δήμο που δεν ανήκετε, δείχνει ότι και η Ελλάδα μπορεί να αυτοδιοικηθεί όταν αποβάλει το κακό της εαυτό, τις κακές νοοτροπίες, όταν υπάρχει σεβασμός σε αρχές και αξίες και όταν εκμεταλλευτούμε αυτό που μας έδωσε ο Θεός. Διότι αυτό ακριβώς έκανε το Ερετό. Εκμεταλλεύτηκε το φυσικό πλούτο και τις δυνατότητες που δίνει ο τόπος. Και αλλού έχουν καλλιέργειες μενοδάκια. Αλλά είναι τόσο άστατη η καλλιέργεια. Δεν ενδιαφέρθηκαν ποτέ να μαθούν νέες μεθόδους. Να υπάρχει ταξινόμηση, να υπάρχει συνεταιρισμός ο οποίος θα πάρει το προϊόν. Το προϊόν θα μπορέσει να αναβαθμιστεί. Το προϊόν αυτό θα χρησιμοποιηθεί και για άλλους λόγους. Για να γίνει μαρμελάδα, για να γίνουν άλλου είδους προϊόντα. Θα ενεργοποιηθούν σύλλογοι όπως ο σύλλογος ο δικός σας, των γυναικών του δηλαδή. Θα φτιάξει αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι και απλό να γίνει. Όμως δεν γίνεται. Συνήθως αρέσκονται όλοι να βάλουν ένα κινέζικο προϊόν, το οποίο το δίνουν έτσι και με λίγο τοπικό, και γι' αυτόν τον λόγο η Ελλάδα έχει καταρρεύσει. Εμείς λοιπόν συνεργαστούμε για την φιλοξενία που είμαστε εδώ. Δεν θέλω να σας υποσχεθώ πράγματα τα οποία δεν θα κάνουμε. Δηλαδή να σας πω ότι εμείς άλλους εδώ θα γίνουμε κυβέρνηση και θα πάρουμε αποφάσεις. Σας λέω απλώς ότι το δικαιούστε. Δικαιούστε βεβαίως να έχετε την αυτονομία σας. Και το ίδιο εμείς πράξαμε εξάλλου και για τον Καλλικράτη σε όλους τους τόπους που από μόνοι τους θέλουν την αυτοδιάθεσή τους. Και θέλουν την ιδιαιτερότητά τους. Σας λέω ότι και εγώ το πάλεψα. Από το του πατέρα μου, το Αλασίδη, το θέλουν μια ναυτική πολιτεία. Και το οποίο αποφάσισαν να το ενώσουν με 3 χωριά στο βουνό, με άλλα 4 στον κάμπο και με άλλα 5 στην παραλία. Ο Καλλικράτης όμως δεν είναι τυχαίος. Ο Καλλικράτης είναι ο διοικητικός βραχίωνας του μνημονίου. Η κατάργηση δηλαδή της οντότητας, της κοινότητας καταρχήν, διότι η κοινότητα είναι η βάση της δομής της ελληνικής πολιτείας και η βάση της αντίθεσης κατά τη διάρκεια της δημοκρατίας. Και εν συνεχεία ο Δήμος και κατά την αρχαία έννοια ο Δήμος και η δημιουργία μορφωμάτων που μεταξύ τους δεν έχουν καμία σχέση είναι ουσιαστικά η πρώτη προσπάθεια του μνημονίου που επευλήθη ο Καλλικράτης. Ο Καλλικράτης επευλήθη αυτούς σήμερα που είναι μεταναστές μας και που έχουν κατακτήσει την πατρίδα μας παράνομα, αλλοιώνοντας και το Σύνταγμα. Ο Καλλικράτης έγινε ακριβώς για να μην υπάρχουν αυτές τις δομές. Οι δομές που θα μπορέσουν να αποτελέσουν την αιστεία της αντίστασης ή της αναδιάταξης ή της αναμόρφωσης της πατρίδας μας. Εμείς λοιπόν, όχι μόνο με το Βερβεντό, αλλά γενικά την Καλλικράτη θα καταργήσουμε. Θεωρούμε ότι θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις παλιές κακές συνήθειες, αλλά οι δήμοι που θέλουν να έχουν τη δική τους αυτοδιοίκηση και οι κοινότητες παράλληλα, με ιδιαιτερότητες όπως αυτό το Βερβεντό, θα πρέπει να επανέλθουν πίσω πραγματικά στην δική τους, αν θέλετε, μοίρα. Δεν θέλω να σας κουράσουμε πολιτικά, αλλά θα τα πούμε ξανά από τις τηλεοράσεις, θα λέμε συνέχεια μας ακούτε, σας κουράζουμε, θα τα δούμε και αύριο στο συνέδριο. Εγώ θέλω να ακούσω εσάς. Βέβαια εδώ σας έχω ένα υπόμνημα όπου θα βρείτε το όνομά μας και πολλά στοιχεία για την ταυτότητα του Βερβεντό, αλλά και πίσω είναι τα έργα που έγιναν στο Βερβεντό τα τελευταία χρόνια, καθώς και όλες οι συμμετέχοντες που ήταν έτοιμες στην 31 του 10 για έργα να ενταχθούν σε κάποια από αυτά είτε δημοκρατικά είτε δημοκρατικά. Ξέρετε πιστοποιηθεί ήταν η διοργάνωση? Όχι, προς το κόμμα. Εμείς πρέπει να πιστοποιηθείτε. Να πιστοποιηθούμε, αλλά περιμένουμε να κάνουμε τον έχουν εξάρτητο. Εντάξει, αλλά αν πιστοποιηθείτε εσείς ως μια κυβερνητική οργάνωση, μπορείτε κατευθείαν να κάνετε δικές σας δουλειές. Ήδη είμαστε στο πρόγραμμα της κοινοβουλής εργασίας με 20 εργαζόμενους που βοηθούν για 5 μήνες βέβαια και το πρόγραμμα τη ζωή τώρα, αλλά έχουν λυθεί και σε άλλες εργασίες. Ήθελα μόνο να σας αναφέρω πριν δώσω τον λόγο σε κάποιους από τους παριστάμενους εδώ συμπολίτες μου, να σας πω ότι σε έναν διαγωνισμό πανευρωπαϊκό που έγινε πριν από 3 χρόνια, μάλλον 4 χρόνια, το 2009 έχει ξεκινήσει, για ένα πλαίσιο για βιώσιμες πόλεις, είχαμε υποβάλει και εμείς το αίτημά μας, εξετάστηκαν όλα τα στοιχεία και εκλέχθηκαν 60 πόλεις σε όλη την Ευρώπη και 3 είναι την Ελλάδα.
Οι τρεις είναι το Ρέθυμνο, η Σαμοθράκη και βεβαίως και το Βελβεντό. Η βιβλιοθήκη δεν έκανε την οικολογία, τα παιδιά. Η παιδική βιβλιοθήκη είναι από μια φιλελληνίδα ουσιαστικά του Μαντάμ Σουμπερζέ, μάλλον Μαντάμ έχει πεθάνει την έγραφη. Επικουργίας Γεωργίας του Σιμίτη. Ναι, τώρα δουλεύει. Δουλεύει με προσκόμματα, επειδή έχει κλείσει ουσιαστικά το κέντρο βιβλίου και στο οποίο υπάρχουν και τα χρήματα από την κυρία στον Βερζέ, η οποία έχει πεθάνει, είναι πολύ λιγότερα. Δεν χρηματοδοτεί πλέον το κράτος, καθώς 20-30 βιβλιοθήκες πανελλαδικά που είναι τέτοιες, που είναι πρότυπο και επένδυση στην κοινωνία, στο μέλλον. Ο κύριος Παγκεντάς, νομίζω έχει να πει κάτι. Αν θέλει κάποιοι ετοιμαστείτε για μια έτσι να πω μόνο, γιατί καλησπέρα σε όλους σας. Ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία. Να πω μόνο με την ιδιότητα του μέλους της Γραμματείας της Αυτοδιοίκησης του κινήματός μας και σε συνεργασία πάντα με την κοινοβουλευτική ομάδα και με τον πρόεδρο από τις οδηγίες του οποίου δουλεύουμε, στα πλαίσια των προσυνεδρίων που κάνουμε για να φτάσουμε στο ιδρυτικό μας συνέδριο, σε λίγο καιρό υπάρχει το προσυνέδριο της τοπικής αυτοδιοίκησης που κάνουμε, όπου εκεί πραγματικά θα ήθελα να το παρακολουθήσετε και από κοντά, θα δείτε ότι θα βγούμε και θα προτείνουμε ριζοσπαστικές αλλαγές στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης, στο κομμάτι μάλλον της τοπικής αυτοδιοίκησης, οι οποίες θα χαρακτηρίζουν και το κίνημά μας. Δεν θα βγούμε να πούμε μία από τα ίδια. Ακούσατε πριν τι είπε ο Πρόεδρος και πολύ σύντομα θα είμαστε σε θέση και εδώ, δημόσια συνεργασία με την βουλευτή μας, να παρουσιάσουμε όλες τις απόψεις του κινήματος για το κομμάτι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και να είναι κάποιο το Βελβεντό να κάνει εισήγηση. Βεβαίως και θα χαρούμε πάρα πολύ να είμαστε σε στενή συνεργασία, να μας βοηθήσετε να καταγράψουμε με τον σωστό τρόπο περιπτώσεις σαν τη δική μας εδώ, γιατί εμείς δική μας τη θεωρούμε που είμαστε από αυτόν τον τόπο. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά την φιλοξενία. Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πλαγεντάκη και την κυρία Μακρύ και την οργάνωση της Κοζάνης και το όλο οργανωτικό κομμάτι και την οργάνωση της επίσκεψης εδώ. Λοιπόν, το λόγο στους συμπολίτες, αν θέλετε, με δίλεπτες μικρές αυτοπροφήσεις, αν κάποιος θέλει να πάρει το λόγο. Αν μπορώ να πω κάτι. Ναι, μετά τους Μουσουλμανάρες και ο Νίκος της Νίκος. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Με χαρά σας βλέπουμε στο χωριό μας. Ευχαριστούμε θερμά που ήρθατε. Προσβλέπουμε στην αμέριστη συμπαράστασή σας. Και αν μου επιτρέπετε, μια πολύ προσωπική άποψη. Κατά τη γνώμη μου, κακώς το λένε Καλλικράτη. Προσβάλλουν το όνομα, τη μνήμη και την αξία του αρχαίου, του πραγματικού Καλλικράτη. Έπρεπε να τον έλεγαν Ατήλα. Αυτοί οι Γρεκίδοι που τον επέβαλαν θεός, έπρεπε να τον ονόμαζαν Ατήλα. Όπως ο Ατήλας στο πέρασμά του ερήμωνε, έκαιγε, ισοπαίδωνε τα πάντα, έτσι και ο σημερινός Καλλικράτης, δηλαδή ο Ατήλας, έχει ερημώσει στην κυριολεξία την ελληνική ύπαιθρο. Και χάρη στην ύπαιθρο άντεξε η χώρα μας τόσα χρόνια και μακάρι να δώσει ο Θεός να αντέξει και σήμερα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Πρόεδρε των Ανεξάρτητων Ελλήνων, αγαπητοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζουμε στο Βελβεντό, όπως υπόθηκε πρωτήτερα, και θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε έμπρακτα, να σας ευχαριστήσουμε για το ενδιαφέρον που δείχνετε στο Βελβεντό. Στο Βελβεντό των κοινωνικών αγώνων. Λοιπόν, πρέπει να μείνουμε σε αυτό, ότι το Βελβεντό έχει ετεροδιοίκηση και όχι αυτοδιοίκηση. Δεν ξέρω, αγαπητέ Πρόεδρε, αν αυτό προβλέπεται από το Σύνταγμα. Εσείς θα μας το πείτε αυτό. Δεν είμαστε ειδικοί εμείς. Πιστεύω ότι η ετεροδιοίκηση καταλύει τη δημοκρατία και αποτελεί μια μορφή υποδούλωσης της κοινωνίας μας. Έπρεπε να σεβαστούν την πλειοψηφία της κοινωνίας για ανεξάρτητο Δήμα. Το 95-97% είμαστε και παραμένουμε εδώ και 4 χρόνια. Δεν ήταν δυνατόν η Ευρωπαϊκή Ένωση να μας επιβραβεύει και η ελληνική πολιτεία να μας τιμωρεί με αυτόν τον τρόπο. Γιατί? Εμείς πιστεύουμε ότι στην σημερινή δύσκολη οικονομική συγκυρία το Βελβεντό μπορεί να σταθεί στα πόδια του και με λιγότερα λεφτά. Λόγω της υποδομής και λόγω, ας πούμε, αυτής της ιδιαιτερότητας που έχει στην αυτοδιοίκηση. Με το Δήμο επάνω, σε άμεση αλληλοεξάρτηση με τους φορείς.
ομπρέλα προστασίας λοιπόν ο Δήμος και οι φορείς σε καθημερινή βάση και σε μια πρακτική που κρατάει τον χρόνο. Θέλω λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς εσάς, σε όλους σας, για το ενδιαφέρον που δείχνετε στο Βελβεντό και θέλουμε αυτό το ενδιαφέρον να έχει διάρκεια και θα έχει προς όφελος του Βελβεντού, μέχρι που να γίνει ο Δήμος μας ανεξάρτητος. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει μια διάταξη του συντάγματος, την οποία δεν θα πρέπει να την ξεχνούμε, ιδίως όταν αυτό παραβιάζεται. Γιατί ο Καλλικράτης είναι παραβίαση του συντάγματος. Όπως παραβίαση του συντάγματος είναι να υπάρχουν επίτροποι στα Υπουργεία ή για υπουργούς εκλεγμένους. Όπως είναι παραβίαση του συντάγματος να έχει καταργηθεί η Υπουργεία. Δεν έρχεται η κυβέρνηση στο κοινοβουλευτικό έργο και νομοθετεί με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου που έρχονται να επικυρώσουν τις αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου 40 μέρες μετά. Το άρθρο αυτό του συντάγματος, το οποίο εσείς το έχετε ήδη ενεργοποιήσει, ακόμα και δεν τον επικαλείστε, είναι το άρθρο 120 του συντάγματος. Που λέει ότι η τήρηση του συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Στα χέρια μας είναι η τήρηση του συντάγματος. Και αυτό αφορά και το Βελβεντό για την αξιωματική κατάργηση, προσπάθεια κατάργησής του, αλλά και τις παραβιάσεις του συντάγματος που γίνονται σήμερα από τους ξένους δανειστές ή μάλλον από τους ξένους κατακτητές. Και μέσα στα πλαίσια αυτά είναι και αλλαγές των ονομάτων. Προσπαθούν να εξευτελίσουν ονόματα και ιδίους που αναφέρονται στον ελληνικό πολιτισμό. Κάναν Καλλικράτη, αυτό το έπλο πρέπει να τύλας όπως λέτε. Το εξάμπλο. Δεν σας κάνει εντύπωση ότι αναφέρουν Ξένιος Δίας την επιχείρηση για τους λαθρομετανάστες, καταργώντας τον Ξένιο Δία και τη φιλοξενία, χτυπώντας ουσιαστικά την Ελλάδα, τον τουρισμό και την προσωπικότητα της χώρας. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Και τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια. Το πρόγραμμα της διάρκειας των πανεπιστημίων και της Δυτικής Μακεδονίας του Πανεπιστημίου ιδιαίτερα και των νησιών, θα σας πω. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αυτό πρέπει να το δούμε το πρόγραμμα αυτό Αθηνά. Συγγνώμη την Αθηνά για να διαλύσουν τα πανεπιστήμια. Διαλύουν της Δυτικής Μακεδονίας. Παίρνουν από τη Φλόρινα, δεν τρελαθεί κανείς, τις βαλκανικές σπουδές και κλείνουν το Πανεπιστήμιο Αιγαίου την ώρα που η Τουρκία έρχεται να αμφισβητήσει την νησιωτικότητα την ελληνική. Λοιπόν, γι' αυτό είναι Αθηνά. Και χειρακίνη. Χειρακίνη. Ο Γιώργος Αφρίνος, ποιος έχει μια ιδιότητα, είναι ομογενής, 6 μήνες στην Ελλάδα, 6 μήνες στην Ελλάδα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και όλοι οι κύριοι βουλευτές και οι βουλευτές του Πακετάς και όλοι οι αναπερισμένοι. Προσωπώ ένα άλλο Βελβεντό που βρίσκεται στην άλλη άκρη του Ατλαντικού. Αριθμεί περίπου τον ίδιο αριθμό όπως το δικό μας Βελβεντό εδώ, περίπου στους 3.000 ομογενείς από τις ΗΠΑ. Η ερώτηση που έχω είναι λίγο πιο όρθικη. Τον περασμένο Αύγουστο ο κύριος Στέρνος Κουίκ έκανε κάποια ερώτηση στο Υπουργείο Εσωτερικών για το θέμα του Καλλικράτη, ειδικά όσο αφορά τη Λέσβο αλλά και άλλες περιοχές της Ελλάδος. Η απάντηση που έλαβε τότε ήταν ότι θα έμπαινε το Υπουργείο σε κάποια επεξεργασία και παραδέχτηκε τα λάθη του φυσικά το Υπουργείο και θα έμπαινε σε κάποια επεξεργασία να διορθώσει αυτά τα λάθη και διαστόματος του κυρίου Αθανασίου. Όπως έχουμε πληροφορηθεί τις τελευταίες μέρες, ο κύριος πάλι το Υπουργείο Διαστόματος του Υφυπουργού Αθανασίου στη Λέσβο είπε ότι η διεργασία αυτή θα αρχίσει το ερχόμενο καλοκαίρι. Πώς είναι δυνατόν να αναγνωρίζουν το λάθος τους τον περασμένο Αύγουστο και ένα χρόνο μετά να λένε ότι θα αρχίσουν τη διεργασία, ούτε καν τη διόρθωση, τη διεργασία ένα χρόνο αργότερα. Εκτός αυτό, αν σημαίνει ότι προσπαθούν να μεταφέρουν τις εκλογές, τις δημοτικές εκλογές αργότερα. Πώς το ερμηνεύετε σε αυτό? Καταρχήν, ο κ. Αθανασίου μάλλον δεν θα υπάρχει το καλοκαίρι, οπότε γι' αυτό το μεταθέτει το καλοκαίρι. Ο κ. Αθανασίου εκλέγεται σαν βουλευτής στην Μυτιλήνη. Ο γραφείο μου ήταν επί χρόνια βουλευτής εκλεγμένος από τον λαό της Λέσβου. Στη Λέσβο, εκεί έχουν κάνει το άλλο έτο. Ένα νησί τεράστιο, με πολύ μεγάλες αποστάσεις, ενώσαν όλους τους Δήμους και βάλανε στην πρωτεύουσα για να καταλάβετε 2,5 ώρες δρόμο με το αυτοκίνητο, σαν κέντρο του ενιαίου Δήμου. Το ίδιο βέβαια συμβαίνει σε πολλά μέρη. Όλα είναι ψέματα. Εκτέλεσαν την εντολή την οποία είχαν για την δημιουργία του Καλλικράτη. Δεν εξετάζουν απολύτως τίποτα. Πριν από τις εκάστοτε εκλογές,
βγαίνουν και ανακοινώνουν για να προσπαθήσουν να κοροϊδέψουν την τοπική κοινωνία ότι εξετάζουν το θέμα. Γιατί με συγχωρείτε, εγώ θυμάμαι για το Βελβεντό, ολονύχτη συνεδριάζει τότε του κ. Κουκουλόπουλου για το θέμα του Βελβεντού και διαβεβαιώσεις δημόσιες ότι το Βελβεντό θα παραμείνει μέχρι το βράδυ ήταν. Πριν έρθει δηλαδή πριν ψηφίσει το νομοσχέδιο το πρωί και το ολοκληρωθεί, το Βελβεντό είχε παραμείνει αυτόνομο, ανεξάρτητο. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να μιλάμε με όρους όχι πολιτικάτικους, αλλά πολιτικούς. Εάν θέλουν να το κάνουν, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Άκουσα προηγουμένως να μου λέτε δεν έχει λύσει μια ερώτηση. Ξέρετε όμως τι είναι μια λύση. Η λύση είναι μια τροπολογία. Δηλαδή, να σας υπογράψουμε εμείς 18 βουλευτές των ανεξάρτητων Ελλήνων μια τροπολογία για τη δημιουργία του ανεξάρτητου Βελβεντού, τον αυτόνομο Δήμο, να σας το δώσουμε το χαρτί σε εσάς, να μην το έχουμε εμείς στη Βουλή, και όπως έρχεται εδώ και σας λέει ότι είμαστε μαζί σας, να του λέτε να βάλετε την υπογραφή σου. Εάν λοιπόν θα σας λένε για το καλοκαίρι θα δούμε, θα το πείτε εντάξει, εμείς το χαρτί θα το κρατήσουμε μέχρι το καλοκαίρι. Βάλε την υπογραφή σου και πέρασε από δίπλα Ιούλιος του 2013. Για να λέμε τα σίκα σίκα και σκάφη καρκιά, ότι αυτό το παραμύθι και ο επεγμός των πολιτών από τους πολιτικούς πρέπει να σταματήσει. Εμείς ευχαρίστως να σας υπογράψουμε την τροπολογία για να σας δώσουμε. Για την ομογένεια. Η ομογένεια